Έλα Κώστα μου. Μικρό είναι. Μικρό είναι. Και τα μικρά τα θέλουμε εμείς. Βαίνει. Θα πιω τσαλουγιά. Δηλαδή πόσο μικρό, 1 κιλό, 2. Όχι ναι. Ωραία ένα τσαουσάκι. Πάρω όπου ένα τσαουσάκι. Όχι τσαουσί, παγκράκι είναι. Καλημέρα Κώστα. Καλά πάει, ναι. Πώς έχουμε? Καλά πάει. 3. Έχουμε τώρα για την ώρα 2 και μία εκεί. 3. Δηλαδή 3 ψαράκια, Ωραία. Κάτσε να πιούμε και τη μαμά τους τώρα.